Τώρα. Τώρα ηχογραφεί. Ωραία. Γιατί πηγαίνει έτσι γρήγορα? Είναι ο χρόνος που κυλά. Μάλιστα. Και λιγοστεύει από αυτό που μας μένει να ζήσουμε. Περίμενα, το κλείσω τότε. Όχι, άστο. Λοιπόν, ο Πλούτος, τα Ωραία. παιδιά του θεάτρου. Από την ομάδα Πείραγμα που σου είπα. Και ξεκινάνε εκδηλώσεις, γίνανε 5 εκδηλώσεις. Μια καινοτόμα προσέγγιση εντελώς, όπου παρουσιάζονταν, όπως σου είπα, τα δύο αποσπάσματα της παινίας της φτώχειας και του συκοφάντη φασίστα, περίπου 30 λεπτών, και στη συνέχεια με αφόρμηση αυτό, σε μια διαδραστική όμως επικοινωνία με τον κόσμο, γινόταν η πολιτική κουβέντα, η οποία εστίαζε σε κομμάτια παιδείας, γιατί ο φασισμός πλέον έχει μπει και στα σχολιά και είναι ένα σημαντικό ζήτημα που πρέπει να εξετάσει πια όλη η κοινότητα. Ο φασισμός έχει και τη δική του παιδεία. Έχει τη δική του παιδεία ακριβώς, και πρέπει να το δούμε και στο κομμάτι της παιδείας πώς αντιμετωπίζεται, αλλά και το κομμάτι της φτώχειας. Και φτώχεια είναι η ένδυα και στη γνώση και στο σύστημα και στην υποδομή την εκπαιδευτική, και γίνονταν μια συζήτηση λοιπόν για όλα αυτά. Η εμπειρία λειτουργήσε εξαιρετικά θετικά. Δηλαδή ήταν η πρώτη φορά που δεν ήταν αυτό που λέμε μια αμιγώς θεατρική παράσταση, ωραία την είδαμε, φεύγουμε, ή μια αμιγώς πολιτική κουβέντα, ωραία πήγαμε, κάναμε και 3 ερωτήσεις. Ήταν η πρώτη φορά που ο κόσμος παρακολουθούσε κάτι, συμμετείχε σε μια παράσταση, γιατί είναι και ηθοποιοί του δρόμου, σε εισαγωγικά να το πούμε έτσι, οι ομάδες που λέμε, οι ελεύθερες θεατρικές ομάδες, και στη συνέχεια, χαλαρώνοντας μέσα από την θεατρική παράσταση, ήταν πολύ πιο εύκολη η συμμετοχή στην πολιτική κουβέντα. Λειτουργήσε πάρα πολύ καλά, η εμπειρία δείχνει δηλαδή ότι λειτουργήσε πολύ καλά. Τι άλλο να πούμε για το γενικότερο πλαίσιο? Ναι, να πούμε ότι αυτό μπορεί να συνεχιστεί, ότι φαίνεται πια ότι οι στημένες εκδηλώσεις δεν περνάνε. Όταν λες στημένες δηλαδή, για να Στημένες καταλάβουμε είναι και... αυτό. Στημένες είναι αυτό. Στημένη εκδήλωση είναι να έρχεται ένας ειδικός, σε εισαγωγικά, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι μηδενίζεις τον ειδικό. τον ειδικό, προς Θεού. Η ειδική είναι απαραίτητη. Αλλά με τη λογική του ότι ο ειδικός θα σου κάνει την τοποθέτηση, που κάποιοι θα ρωτήσουν και εκεί θα κλείσει η ιστορία. Και... Αυτό είναι μια τίποτα και συνήθως δεν βγαίνει τίποτα. Αυτό γινόταν παλιά. Ναι, φαίνεται ότι αυτό σπάει. Φαίνεται δηλαδή ότι πρέπει να βρούμε και άλλα μοντέλα στην επικοινωνία. Πιο συμμετοχικά. Βέβαια, πιο συμμετοχικά. Στην επικοινωνία μας με τον πολίτη, ως πολιτική. Και εκεί θεωρώ ότι το κομμάτι του πολιτισμού, όχι μόνο της θεατρικής παιδείας, έτυχε να στήσουμε και εκδηλώσεις όπου υπήρχαν εικαστικές παρεμβάσεις. Έγινε δηλαδή, είχε γίνει παλιότερα, βέβαια, είχε γίνει παλιότερα μία εκδήλωση για την παιδεία, στην οποία έφεραν παιδιά, μαθητές, γλυπτά και πίνακες που έδειχναν πώς φαντάζονται το σχολείο των ονείρων τους, και έγινε μια κουβέντα με τα παιδιά. Είναι τρόποι δηλαδή που πρέπει να τους ξαναδούμε, να τους ξανασυζητήσουμε. Και αυτά πώς εντάσσονται στο ευρύτερο πλαίσιο του πολιτικού? Στο ευρύτερο πλαίσιο. Νομίζω έχουμε και εκλογές τώρα. Μπράβο. Σίγουρα οι εκλογές είναι ένα ορόσημο. Και μάλιστα εδώ είναι και τριπλές εκλογές. Είναι για δήμους, είναι για περιφέρειες και είναι και οι ευρωεκλογές, που βεβαίως αφορούν όλη την Ευρώπη και μακάρι να σηματοδοτήσουν συνολικά μια αλλαγή πορείας σε όλο το ευρωπαϊκό επίπεδο. Εδώ στην Ελλάδα λοιπόν κρίνονται πολλά από αυτές τις εκλογές και 2 από τις ευρωεκλογές, που είναι αμιγώς πολιτικές, καθαρά πολιτικές, χωρίς να απαξιώνονται και η σημασία των τοπικών εκλογών, των δημοτικών και των περιφερειακών. Γεννάται ένα ζήτημα, πρόταση συνολικά του ΣΥΡΙΖΑ σε όλα τα πεδία. Υπάρχει. Και αν θέλεις πάνω, συνεχώς εμπλουτίζεται. Και πρέπει να εμπλουτίζεται, γιατί είναι τόσο ρευστή η πολιτική κατάσταση και τόσο απανωτά τα χτυπήματα, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, που δέχεται καθημερινά ο πολίτης. Περνάνε νομοσχέδια 500 σελίδων που είναι νέα μνημόνια και νέα μνημόνια και νέα μέτρα σε 3 άρθρα, που είναι απαραίτητο η θέση σου να επικαιροποιούνται συνεχώς, χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχεις τις βασικές γραμμές που αφορούν την ακύρωση των μνημόνιων, την διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους,
την Ευρωπαϊκή Διάσκεψη για το χρέος, γιατί είναι ένα πρόβλημα συνολικό. Και από εκεί και πέρα μέσα σε όλα αυτά σημαντικό ρόλο παίζει και το κομμάτι της οικονομίας, της παραγωγικής ανασυγκρότησης και της παιδείας που μιλάμε. Και του πολιτισμού. Γιατί για την παιδεία είναι μια εντελώς άλλη πρόταση. Ένα άλλο εκπαιδευτικό μοντέλο, δημόσιο, με άλλο αξιακό σύστημα, με άλλες επιλογές για τα παιδιά, με άλλη κουλτούρα στη διαπαιδαγώγηση, οριζόντια δικτύωση μαθημάτων, είναι διαπολιτισμική εκπαίδευση που είναι και ένα κομμάτι που έχω εξειδικευτεί. Είναι μια άλλη φιλοσοφία που πρέπει κάποια στιγμή, πριν είναι αργά, γιατί θα είναι αργά, να αλλάξει σελίδα και όλα αυτά να εφαρμοστούν. Εγώ άκουσα, αν θυμάμαι καλά, σήμερα στο ραδιόφωνο, στο Κόκκινο, ότι υποθέτοντας πως αργά ή γρήγορα θα κυβερνήσει ή θα συγκυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, μια, ας το πούμε, υπόθεση εργασίας. Η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ και η σημερινή συγκυβέρνηση του σαμαριτισμού θα αφήσει εντελώς άδεια τα ταμεία και επίσης η κυβέρνηση νέα, όσο καλύτερα θα φαίνεται και θα έχει, ας το πούμε, διαφορετικό και αριστερό πρόσημο, τόσο περισσότερο θα βάλετε και μάλιστα με τρόπο πρωτόγνωρο φαίνεται από τα ξένα κέντρα εξουσίας και από τον πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης έτσι όπως είναι αυτός τώρα. Πώς θα γίνουν, πώς μάλλον θα μπορέσει δυνητικά μια τέτοια κυβέρνηση να κάνει αυτά τα βήματα, για παράδειγμα στην παιδεία, με βάση έτσι αυτές τις, ας το πούμε, προβλέψεις. Καταρχήν το πρώτο, γιατί είναι σημεία. Το πρώτο μέσα από την ερώτησή σου που μου βγαίνει εμένα είναι η αναγκαιότητα του να φύγουν. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από αυτό. Ότι όπως είπες η καταστροφή μεγαλώνει, τα δεσμά και οι εξαρτήσεις μεγαλώνουν, τα ταμεία ως λες ολοένα και φτωχαίνουν, να χρησιμοποιήσω αυτή την έκφραση, άρα είναι αναγκαιότητα αυτή η κυβέρνηση ως είναι, που πλέον γίνεται εντολέας των δανειστών και μάλιστα με τον πιο βάναυσο τρόπο, παίρνει τις εντολές και τις εφαρμόζει θεσμικά, θα πρέπει να σταματήσει, να υφίσταται. Θα πρέπει να υπάρξει λοιπόν μια αλλαγή. Πάμε τώρα στο δεύτερο σημείο. Θα είναι εύκολο? Όχι, δεν θα είναι εύκολο. Υπάρχει μια συνάρτηση πραγμάτων που λέει τι? Με τη δομή ως είναι της ΕΕ, με αυτή όπως λέμε σαν ΣΥΡΙΖΑ την αρχιτεκτονική δομή, θα είναι πολύ δύσκολο να εφαρμόσεις μία πολιτική που θα βάζει ως πρόταγμα τα συμφέροντα του λαού και της κοινωνίας. Το πρώτο για το ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν είναι να υπερασπιστεί τα συμφέροντα αυτά. Σίγουρα θα πρέπει εδώ να δοθεί ένα μήνυμα συνολικά στην ΕΕ, διαφοροποίησης της όλης δομής της Ευρωζώνης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατ' επέκταση, που χωλαίνει όχι μόνο σε πολιτικό-οικονομικό επίπεδο, αλλά και σε θεσμικό. Είναι μια μεγάλη συζήτηση. Αυτό λοιπόν είναι μια αναγκαία παράμετρος, που σε ένα κομμάτι εξαρτάται και από εμάς, αλλά εξαρτάται και από τους άλλους λαούς. Στο πώς θα μιλήσω. Και ερχόμαστε εδώ στο τρίτο. Η τρίτη συνάρτηση λοιπόν είναι ο λαός. Είναι το κίνημα, είναι η συνείδηση, είναι ένας λαός ο οποίος πρέπει να διαφοροποιηθεί, πρέπει να γίνει συμμέτοχος, να γίνει συλλογικός, να αντιληφθεί ότι δεν υπάρχει ατομική λύση, αλλά υπάρχει μια συλλογική λύση εδώ και δεν μπορεί αυτές τις αρρωστημένες κουλτούρες ενός πελατειακού καθεστώτος να τις υιοθετήσουμε, γιατί δεν θα οδηγηθούμε πουθενά, και πάντα να έχει στο μυαλό του ότι αυτός ελέγχει την οποιαδήποτε κυβέρνηση. Δεν μπορεί να είναι αμέτωχος σε αυτή τη διαδικασία, γιατί ο καλύτερος να είναι πάνω, η καλύτερη κυβέρνηση, αν δεν έχει το λαό μαζί, και λαός είναι το απλό κίνημα της γειτονιάς, οι συνελεύσεις, είναι και τα σωματεία, είναι οι φορείς, είναι τα κινήματα. Όλα αυτά πρέπει να είναι μαζί με την κυβέρνηση της αριστεράς. Και αν δεν γίνει αυτό?
Δεν θα μιλήσω υποθετικά. Δεν έχω λόγο. Δηλαδή, ας πούμε θεωρώ ότι αυτές είναι οι ανάγκες των καιρών. Αν δεν συμβούν αυτά, όλα τα σενάρια είναι πιθανά. Όλα τα σενάρια είναι πιθανά, όμως τα όποια σενάρια που πολλές φορές ακούμε ότι πιθανό να είναι και εκτροπών και ακούγονται όλα αυτά, αυτές οι φοβίες το μόνο που κάνουν είναι να χειραγωγούν τον κόσμο. Εγώ τουλάχιστον δεν θέλω να μπω στη διαδικασία διόγκωσης του φόβου. Αλλά αντίθετα, ένας άνθρωπος που ασχολείται με την πολιτική ενεργά και είναι κομμάτι της κοινωνίας, θα πρέπει να διωγγώνει την ελπίδα. Και την ελπίδα μέσα από τη συμμετοχή. Μέσα από την πράξη, μέσα από την αντίδραση. Όχι μέσα από το φόβο. Σε ευχαριστώ, Κατερίνα. Σε ευχαριστώ, Πάνο.